Λοιπόν, ο ιός έμπολα είναι ένας σπάνιος ιός, ο οποίος προκαλεί την νόσον από τον ιόν έμπολα ή αιμορραγικό πυρετών όπως λέγεται. Είναι πολύ σπάνιος, αλλά είναι δυνητικά θανατηφόρος. Προέρχεται από χώρες αφρικανικές και μάλιστα από χώρες που είναι κάτω από την έρημο Σαχάρα. Η πρώτη επιδημία που εντοπίστηκε από τον ιόν ήταν το 1976 στο τότε Ζαΐρ, σήμερα Δημοκρατία του Κόγκο, και οι επόμενες επιδημίες ήταν επίσης περιορίζονταν σε αφρικανικές χώρες. Η εξάπλωση είναι τόσο γρήγορη και έχουν τον έλεγχο των κρουσμάτων, οι ιατροφαρμακευτικές περισάλψεις είναι πολύ εξασθενημένες και έτσι ο ιός εξαπλώνεται πάρα πολύ γρήγορα σε αυτές τις. Το γίνεται με άμεση επαφή από πάσχων ή νεκρών άτομων που έχει νοσήσει ή που έχει πεθάνει από τον ιόν και η επαφή πρέπει να γίνει με τα εκκρήματα του, δηλαδή με το σάλιον, με το αίμα, με τις κενώσεις. Σπανιότερη η μετάδοση με την άμεση επαφή με αντικείμενα στα οποία έχει ακουμπήσει ο πάσχων, όπως είναι ή με τα υφάσματα του. Εφόσον όμως έχουν εμποτιστεί αυτά τα υφάσματα με κρίματα από τον οργανισμό του, είναι δυνητικά. Σίγουρα δεν μεταδίδεται από τον αέρα, μες στα γονίδια. Άρα αυτό σημαίνει ότι έχουμε μια ανασφάλεια. Είναι ένα άτομο που θα έρθει σε επαφή με άτομο που νοσεί και δεν το ξέρει και θα είναι απλώς κοντά του. Εφόσον δεν έχει ακουμπήσει πάνω στα εκκρήματά του, δεν θα νοσήσει λογικά. Μεταδίδεται και με τη σεξουαλική επαφή. Επαφή με κάποιον άτομο μέχρι να εκδηλώσει την νόσο μπορεί να μεσολαβήσει ένας χρόνος από 2 μέχρι 21 μέρες. Ο χρόνος επόθεσης μπορεί να είναι και πιο σύντομος. Τα συμπτώματα είναι πάρα πολύ άτυπα, θα μπορούσαν να υποδηθούν μια γρυππώδη συνδρομή, δηλαδή ευνηδίος πονοκέφαλος, πυρετός, πόνος στις αρθρώσεις, συμπτώματα. Η πρώτη φάση είναι πάρα πολύ κοινή. Θα μπορούσε κάποιος να πει ότι έχει ένα κοινό κρυολόγημα. Με την πορεία όμως της νόσου, τότε γίνεται και η έξαρση των συμπτωμάτων και εκεί γίνεται η αναγνώριση των τυπικών συμπτωμάτων που είναι οι αιμορραγίες, γι' αυτό λέγεται αιμορραγικός πυρετός. Αιμορραγίες από τα ούλα, από τη μύτη, βλένη, αίμα, η εμετή, εξανθήματα, ο πόνος στο λαιμόν είναι αφόρητος, δύσκολη κατάποση, είναι πιο έντονα τα συμπτώματα της έξαρσης της νόσου πλέον. Πιστεύω ότι ο κίνδυνος για την Κύπρο είναι πολύ μικρός. Αν εξαιρέσει κανείς κάποιους λίγους φοιτητές ίσως που έχουμε από αυτές τις χώρες ή και το γεγονός ότι ο κόσμος ταξιδεύει και η μετακίνηση από κάποιες ύποπτες χώρες, υπάρχει ένας δυνητικά κίνδυνος, ο οποίος θεωρώ ότι είναι μικρός αν ληφθούν τα απαραίτητα μέτρα. Δηλαδή, αν υπάρχει ένας έλεγχος στα αεροδρόμια, ώστε να εντοπιστεί άμεσα κρούσμα και να απομονωθεί, ή ακόμα και αυτά τα άτομα τα οποία είναι ύποπτα δεν αφήνονται να ταξιδέψουν λογικά από τις χώρες που είναι. Γίνεται έλεγχος και από τις χώρες που ξεκινάνε για να πάνε κάπου αλλού. Αν τηρηθούν όλα αυτά, η αλυσίδα μπορεί να διακοπεί και έτσι αισθάνομαι ότι είναι μικρός ο κίνδυνος που έχουμε να έχουμε ένα προηγουμένως. Πάντοτε υπάρχει, εφόσον ο κόσμος ταξιδεύει, εφόσον υπάρχουν φοιτητές, έχουμε τα κατεχόμενα. Θέλω να πιστεύω ότι γίνεται και από εκεί, στο δικό του αεροδρόμιο. Από εμάς, τουλάχιστον εδώ πέρα, μας έχουν διαβεβαιώσει ότι έχουν λάβει όλα τα μέτρα ώστε να αναχαιτιστεί αυτή η αλυσίδα μετάδοσης. Ότι μπορούμε να το εντοπίσουμε το ύποπτο περιστατικό και να το απομονώσουμε και να το χειριστούμε. Ο ρόλος σε κάτι τέτοιες σοβαρές επιδημίες έγκυται στο κράτος. Υπάρχει ο κρατικός μηχανισμός. Έχουν τμήμα στις πρώτες βοήθειες, το οποίο είναι καταρτισμένο πλήρως. Και ο ρόλος του ιδιωτικού τομέα είναι απλά να εντοπίσει το ύποπτο και να το παραπέμψει. Ούτε καν να το εξετάσει στα ιδιωτικά. Από το τηλέφωνο πρέπει να γίνει η ενημέρωση και η διαδικασία, αν υπάρχει ελάχιστη πιθανότητα, αν προέρχεται από αυτές τις χώρες, να μεταφέρει τον ιό και τον παραπέμπει σε ένα νούμερο παγκύπριο, το οποίο είτε ο γιατρός είτε ο άμεσα ενδιαφερόμενος θα τηλεφωνήσει και θα ακολουθήσει τις οδηγίες. Ούτε σε ταξί θα μπει για να πάει στον ιδιώτη γιατρό, ούτε θα επισκεφτεί οποιοδήποτε ιδιωτικό νοσηλευτή. Αν είναι κάποιος που έχει τα συμπτώματα της γρίπης και δεν έχει ταξιδέψει σε αυτές τις χώρες, θα πάει στον γιατρό. Αν είναι κάποιος όμως παρουσιάζει τα συμπτώματα και έχει την ευσυνειδησία να αντιλαμβάνεται ότι προέρχεται από αυτές τις χώρες. Άρα οι κάτοικοι της Κύπρου που έχουν συμπτώματα γρίπης δεν θα πούμε ότι έχουν τον ιόν έμπολα, δεν έχουν καθόλου ιστορικό. Η ενημέρωση δεν ήταν εξαντλητική, αλλά ίσως να μην χρειαζόταν να ήταν εξαντλητική. Ήταν ικανοποιητική. Βάση πιστεύω είναι αρκετό περισσότερο για να έχεις το αλάρμ, να είσαι πάνω τα υπερβολικά. Αν υπάρξει ένα πρώτο κρούσμα, σίγουρα θα γίνεται στην πορεία μία ενημέρωση περισσότερο, ένα φρεσκάρισμα γνώσεων, μία παραπάνω εγρήγορση.
στην παρούσα φάση θεωρώ ότι ήταν ικανοποιητικά. Ωραία.